να ευλογεί την Εκκλησία των Χανίων. Η αλήθεια είναι ότι χαίρομαι πάρα πολύ. Δεν το περίμενα. Δηλαδή, όταν ήξερα ότι θα έρθω εδώ, δηλαδή, μας είχε πει ο Τζεφ ότι θα έρθουμε εκκλησία, όπως και ήταν αναμενόμενο. Δεν ήρθαμε μόνο για διακοπές, αλλά και για το Κύριο. Έλεγα τώρα, έχω να έρθω από το 2015, ντρέπομαι λίγο τώρα, δεν ξέρω τα αδέλφια. Αλλά με το που μπήκα μέσα, αυτό που ένιωσα ήταν λες και σας ήξερα χρόνια. Δηλαδή, χαιρέταγα αδέλφια από εδώ, από εκεί. Δεν προλάβα. Δηλαδή, ήθελα να έρθω να χαιρετήσω και άλλους, αλλά ο αδελφός ανέβηκε πάνω. Λέω, εντάξει, δεν πειράζει, δόξα τω Θεώ. Ευχαριστούμε γιατί ο Θεός μας έκανε μια μεγάλη οικογένεια. Ευχαριστούμε γιατί ο Θεός μας ελευθέρωσε, μας έκανε αδέλφια, από εκεί που ήμασταν μόνοι μας έκανε μια οικογένεια. Μια οικογένεια που θέλει να ετοιμάσει, να αγιάσει και να μας παραλάβει για τον ουρανό. Δόξα στον Κύριο. Και να προσευχόμαστε ο Κύριος να προσθέσει και άλλους στην Εκκλησία, γιατί η αλήθεια είναι ότι στα Χανιά βλέπουμε ανθρώπους, αλλά δεν ξέρουμε ποιος έχει ανάγκη το Θεό. Δεν ξέρεις ποιος έχει ανάγκη το Θεό. Μπορεί κάποιος να περνάει δίπλα σου και να έχει ανάγκη να ακούσει το Λόγο του Θεού. Όπως μας έσωσε ο Κύριος, να σώσει και άλλους. Είναι και άλλοι από την Κρήτη που θα έρθουν στην Εκκλησία και θα γεμίσουν. Δόξα τω Θεώ. Δεν τελειώσει το έργο του Θεού εδώ πέρα, έχει και συνέχεια, μέχρι να μας παραλάβει. Ο Κύριος να ευλογεί. Θα ήθελα να διαβάσω με τη χάρη του Θεού και από τη σελίδα 2 στο Γένεσης. Σελίδα 2, κεφάλαιο Β και εδάφιο 16. Κεφάλαιο Β, εδάφιο 16, σελίδα 2, Γένεσης. Λέει ο Λόγος του Θεού. Προσέταξε δε Κύριος ο Θεός εις τον Άδαμ, λέγον, από παντός δέντρου του παραδείσου ελευθέρως φέλει τρώγει. Από δε του ξύλου της γνώσεως του καλού και του κακού δεν θέλεις φάγει από αυτού. Διότι καθήν ημέραν φάγεις από αυτού θέλεις εξάπαντο αποθάνει. Και πάμε και στη σελίδα 3 στο γάμα κεφάλαιο από το εδάφιο 1. Κεφάλαιο γάμα είναι το κεφάλαιο 3, για όσους έχουν ξένοι γραφές, είναι σελίδα 3. Ο δε όφης ήτο δε το φωνημότερον πάντων των ζώων του αγρού, τα οποία έκαμε Κύριος ο Θεός. Και είπεν ο όφης προς τη γυναίκα, το όντι είπε ο Θεός μη φάγετε από παντός δέντρο του παραδείσου. Και είπεν η γυνή προς τον όφην, από του καρπού των δέντρων του παραδείσου δυνάμεθα να φάγομεν. Από δε του καρπού του δέντρου, το οποίο είναι εν μέσω του παραδείσου, είπε ο Θεός μη φάγετε από αυτό, μη δε εγγύσετε αυτόν για να μην αποθάνετε. Και είπεν ο όφης προς τη γυναίκα, δεν θέλετε βεβαίως αποθάνει, αλλά εξέβρε ο Θεός ότι καθήν ημέραν φάγετε από αυτού, θέλουσιν να ανοιχτεί ο οφθαλμής σας, και θέλετε είστε ως Θεοί γνωρίζοντες το καλό και το κακόν. Και είδε η γυνή ότι το δέντρο ήτο καλό εις βόσιν, και ότι ήτο αρεστόν εις τους οφθαλμούς, και επιθυμητόν το δέντρο ως δίδον γνώση, και λαβούσα εκ του καρπού αυτού έφαγε και έδωσε και στον άντρα αυτής, με θεαυτής, και αυτός έφαγε. Και ενύχθησαν οι οφθαλμοί αμφωτέρων και γνώρισαν ότι ήσαν γυμνοί, και ράψαντες φύλας οικής έκαμον εις αυτούς περιζώματα. Και οικούσας τη φωνήν Κυρίου του Θεού περιπαντούντους εν το παραδείσο προς το δειλινόν, και κρύφθησαν ο Άδαμ και η γυνή αυτού, ο Άδαμ και η γυνή αυτού από προσώπου Κυρίου του Θεού μεταξύ των δέντρων του παραδείσου. Εκάλεσε δε Κύριος ο Θεός τον Άδαμ και είπε προς αυτόν, πού είσαι? Ο δε είπε, τη φωνή σου άκουσα εν το παραδείσο και φοβήθην, διότι είμαι γυμνός και κρύφθην. Και είπε προς αυτόν ο Θεός, τι σε φανέρωσεν εισέ ότι είσαι γυμνός? Μήπως έφαγες από το δέντρο από το οποίο προσέταξα εισέ να μη φάγεις? Και είπε ο Αδάμ, η γυνή την οποία έδωκας να είναι μετεμού, αυτή μου έδωκε από το δέντρο και έφαγον. Και είπε Κύριος ο Θεός προς την γυναίκα, τι είναι τούτο το οποίο έκαμες? Και η γυνή είπε, ο όφης με υπάτησε και έφαγον. Και είπε ο Κύριος ο Θεός προς τον όφην, επειδή έκαμες τούτο, επικατάρατος να είσαι μεταξύ πάντων των κτηνών και παντών των ζώων και αγρού, και επί της κοιλίας θέλεις περιπατεί και χώμα θέλεις τρώγει πάσα στα ημέρα της ζωής σου. Και έρθαν θέλω στήσει ανάμεσον σου και της γυναικός και ανάμεσον του σπέρματος σου και του σπέρματος αυτής. Αυτό θέλει σου συντρίψει τη κεφαλήν και εσύ θέλεις και ντύσει την πτέρνα αυτού. Μέχρι εδώ, αδελφοί.
Ο Θεός θέλει να είμαστε ελεύθεροι. Βασικά το πρώτο πράγμα που κάνει ο Θεός όταν μας αναγεννά είναι να μας ελευθερώνει. Θυμάμαι εγώ στην αρχή της πίστεώς μου, όταν άρχισε η πίστη μου, είπα ένα πράγμα. Λέει η Γραφή ότι αν επικαλεστούμε το όνομα του Χριστού, θα σωθούμε. Και λέω, αν πω, Κύριε, σώσε με, θα σωθώ. Το πίστεψα με απλότητα. Και επειδή άρχισα και πήγαινα στην νεολαία, κατάλαβα ότι, εντάξει, εδώ είναι ο δρόμος, δεν του να πάω πίσω στον κόσμο. Και λέω, να το πω, να μην το πω, να το πω, να μην το πω. Και λέω, αν το πω, τελείωσε, δεν έχει πίσω γυρισμό. Όχι, ας απολαύσω λίγο ακόμα το κόσμο και βλέπουμε. Και λέω, όχι, τώρα είναι η στιγμή. Και λέω, θα το πω. Κύριε, σώσε με. Και λέω, για να δούμε τώρα, με σώσε. Το είπα, με σώσε. Δηλαδή ελευθερώθηκα με την απλότητα που είχα τότε. Και αδελφοί, δεν ξέρω αν ήμουνα σε έκσταση, όραση, τι ήτανε. Ένιωθα ότι ήμουνα σε ένα σκοτεινό μέρος και άνοιξε μια πόρτα και από αυτή την πόρτα έβγαινε ένα φως. Και λέω, αυτό ήταν, ελευθερώθηκα. Πού πάω τώρα? Και ένιωσα το Θεό, δεν τον άκουσα, αλλά τον ένιωσα, μου λέει, είσαι ελεύθερος, προχώρα τώρα. Και η αλήθεια είναι ότι από τότε ο Θεός δεν με έχει αφήσει. Και η αλήθεια είναι ότι όταν ο Θεός σε ελευθερώνει, δεν μας αφήνει μόνους. Σε ελευθέρωσα, Αγιέ μου, σε ελευθέρωσα, θυγατέρα μου, προχώρα τώρα. Όχι έτσι. Όπως το παιδί όταν έρχεται στον κόσμο, η μάνα το έχει στην αγκαλιά. Έτσι και ο Θεός όταν μας ελευθερώνει, μας έχει στην αγκαλιά Του. Και σήμερα ακόμα, όσα χρόνια και να είσαι, σε έχει στην αγκαλιά Του. Μα είμαι αμαρτωλός, έχω πέσει, έχω κάνει, έχω ράνει, σε έχει στην αγκαλιά Του. Εάν μετανοείς και λες, Κύριε, ήμαρτον και το πονερόν ενώπιον Σου έπραξα. Το κακό είναι να πω, εντάξει, τι να κάνουμε? Όχι, τι να κάνουμε? Κύριε, σώσε με. Και έρχεται ο Κύριος και μας σώζει. Εάν πέσουμε και 7 φορές λέει να πέσει, να συγχωρέσουμε τον άνθρωπο. Πόσο μάλλον ο Θεός, έτσι δεν είναι? Μα Κύριε, ξαναέπεσα, πάλι μας συγχωρεί. Φτάνει μην το κάνουμε με πονηρά καρδιά απιστίας, έτσι. Θα πέσω και εντάξει, έχει το αίμα του Χριστού. Όχι, μη γέννητο αυτό. Κύριε, έπεσα 7 φορές. Εγώ σε συγχωρώ, προχώρα. Ο διάβολος θέλει να μας σκοτώσει πνευματικά, αλλά ο Θεός τι θέλει να κάνει? Να μας ελευθερώσει για να πάμε στον ουρανό. Και όπως είπε στον Άδαμ και την Εύα, ότι είστε ελεύθεροι. Από όλα τα δέντρα μπορείτε να φάτε ελεύθερα. Μόνο από το ξύλο της ζωής, πώς το λέει, από το ξύλο της γνώσεως, του καλού και του κακού, δεν θέλετε φάγει από αυτού. Μόνο από αυτό. Από όλα τα άλλα είστε ελεύθεροι. Και η αλήθεια είναι ότι ο άνθρωπος είναι ελεύθερος να κάνει ό,τι θέλει. Και ο άνθρωπος ζει σε αυτό το κόσμο. Ζούμε σε αυτό το κόσμο. Ο χριστιανός εργάζεται, έχει σχέσεις επαγγελματικές, σχολικές, συγγενικές, έχει την τεχνολογία, αλλά υπάρχει ένα όριο. Όπως είπε ο Θεός τότε, από όλα είστε ελεύθερα να φάτε, εκτός από αυτό. Από όλα είστε ελεύθεροι, εκτός από την αμαρτία. Μα δεν είμαστε ελεύθεροι, δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Όχι, εκτός από την αμαρτία. Γιατί? Γιατί λέει ότι όταν φάτε από αυτό, θα πεθάνετε. Έλα τώρα, θα πεθάνουμε, θα πει κάποιος. Έλα τώρα. Όπως είπε ο διάβολος, το όντι είπε ο Θεός. Το όντι είπε ο Θεός. Μα ο Θεός ό,τι λέει είναι ναι και αμήν. Ο Θεός είναι η αλήθεια. Το όντι είπε ο Θεός, θέλει τώρα να φέρει αμφιβολία στην Εύα, επειδή άρχιζε και δούλευε η αμαρτία μέσα του. Να το κάνω, να μην το κάνω, για μας τώρα. Να κάνω την αμαρτία, να μην την κάνω. Και μετά, όσο το σκεφτόμαστε, έρχεται και ο διάβολος. Το όντι είπε, και για μας σήμερα τι είναι? Εντάξει, μήπως είσαι υπερβολικός? Εντάξει, αυτό θα κάνεις, δεν είναι και κακό. Και άλλοι το κάνουν. Έχω δει παιδιά πρεσβυτέρων, θα πει, α, ναι, όντως, αλήθεια. Έχω δει παιδιά διακόνων, ναι, όντως. Και αυτοί το κάνουν. Και καλά είναι. Ναι, όντως. Άρα δεν είναι κακό να το κάνω εγώ. Όχι.
Και μετά, όχι, όμως είναι γραμμένο ότι αυτό και αυτό. Εντάξει. Και είπε ο Θεός ότι αν κάνουμε την αμαρτία, ο μισός αμαρτίας είναι θάνατος. Όχι, εντάξει. Δεν θα πεθάνετε. Δηλαδή κάνει λάθος ο Θεός και έχει δίκιο ο διάβολος. Κάνει λάθος ο λόγος του Θεού και η σύνεσή μου είναι σωστή. Καλά, εντάξει, δεν θα πεθάνω κιόλας, αφού έχω δει κι άλλους που το κάνουν. Θα το κάνω, εντάξει. Τι έγινε. Ας το κάνω. Όμως, αδελφοί, θέλω να σταθώ λίγο εδώ πέρα. Όπως ο διάβολος απαντούσε όπως ο Χριστός απαντούσε στον διάβολο με το Λόγο του Θεού, έτσι και εμείς πρέπει να απαντάμε με το Λόγο του Θεού. Μα είσαι πανέξυπνος, είσαι καταφερτζής, έχεις πτυχίες, είσαι μορφωμένος, είσαι σπουδαγμένος, είσαι αυτό, το ένα, το άλλο. Ο Λόγος του Θεού είναι το ναι και αμήν, ό,τι και να είσαι. Το εγχειρίδιο μας είναι ο Λόγος του Θεού. Όπως κάθε συσκευή έχει εγχειρίδιο, έτσι και εμάς το εγχειρίδιο μας για να λειτουργήσουμε σωστά είναι ο Λόγος του Θεού. Είτε μας αρέσει, είτε δεν μας αρέσει. Είτε μας είναι δύσκολο, είτε μας είναι εύκολο. Πώς δουλεύει αυτό το κινητό? Άλλο το iPhone, για όσους ξέρουν, άλλο το Android. Δεν έχουν το ίδιο εγχειρίδιο. Άλλο εγχειρίδιο έχει το Samsung, άλλο εγχειρίδιο το Apple, άλλο εγχειρίδιο το Xiaomi, δεν είναι τα ίδια. Άλλο εγχειρίδιο ο κόσμος, άλλο εγχειρίδιο είχαμε εμείς όταν ήμασταν στον κόσμο και άλλο εγχειρίδιο τώρα. Μα εγώ θέλω το εγχειρίδιο του κόσμου, μου είναι πιο εύκολο. Σου είναι πιο εύκολο, αλλά πήρες μια απόφαση όμως. Πήρα εγώ μια απόφαση. Αν θέλω να ακολουθήσω τον Χριστό, αυτό το εγχειρίδιο. Και αν δεν μπορώ, Κύριε, βοήθαμε. Ξέρετε πόσες φορές το έχω πει αυτό? Και να σας ξομολογηθώ κιόλας, γιατί είμαστε και μια οικογένεια τώρα. Κύριε, βαριέμαι να διαβάσω το Λόγο του Θεού. Κύριε, θα πάμε στην εκκλησία, παιδί μου, μια μέρα ακόμα έτσι να μην κάτσω. Όχι. Βοήθαμε να αγαπήσω την εκκλησία, βοήθαμε να αγαπήσω το Λόγο σου. Ο Θεός αυτό θέλει, ειλικρίνεια. Δεν θέλει να είμαστε σούπερ άγιοι, έτσι, Κύριε, κοίτα τι καλός είμαι, τι καλός διάκονος, τι καλός πρεσβύτερος, τι καλός εργάτης αναγνωρισμένος, τι καλός αδελφός, γεννημένος στην εκκλησία, ξέρω εγώ. Όχι. Κύριε, βοήθαμε, γιατί έχω χάσει την πρώτη μου αγάπη. Και ο Θεός τότε μας βοηθάει. Γιατί είναι γραμμένο ότι αν ζητάμε τι κατά το θέλημα αυτού, ακούει μας και το κάνει. Άρα θα το κάνει. Τόσο απλά. Και λέει ο διάβολος, βεβαίως δεν θέλει να αποθάνει. Και ήδη γίνει ότι ή το καλό και αρεστό. Εντάξει. Όταν συζητάμε με τον διάβολο. Γιατί αυτό πρέπει να ξέρουμε το Λόγο του Θεού, να τον ξέρουμε. Να κατοικεί μέσα μας πλουσίως. Αν δεν κατοικεί μέσα μας πλουσίως, δεν θα μπορέσουμε να αντισταθούμε στον διάβολο. Θα μας λέει μια εισήγηση κάτι και εγώ επειδή δεν έχω το Λόγο του Θεού μέσα μου, θα το καταπίνω και θα λέω αυτό το κάνουν και άλλοι, το κάνω και εγώ. Όχι. Ο άλλος που είναι σε μια αλφα ηλικία. Ο Θεός όμως θέλει να σε αυξήσει εσένα. Εμένα. Και να μην πολυλογώ, λέει μετά ότι η Εύα εν τέλει όχι μόνο το έφαγε αυτή, αλλά έδωσε και στον Άδαμ και έφαγε και αυτός. Και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Άνοιξαν οι οφθαλμοί τους, καταλάβανε ότι ήταν γυμνοί και η αλήθεια είναι ότι όταν αμαρτάνουμε, τι έκανα, Χριστέ μου, τι έκανα, τι ήταν αυτό που έκανα τώρα. Το ντρέπομαι. Αυτό έκανε και αυτοί. Γρήγορα να βάλουμε περιζώματα από φύλλα. Ενώ μέχρι χτες ήταν στην παρουσία του Θεού γυμνοί ενώπιον του Θεού. Τώρα ντρέπονται. Και είπε ο Θεός, Αδάμ, πού είσαι? Μανώλη, πού είσαι? Όταν πέφτει στην αμαρτία. Πού είσαι? Και όταν ο Θεός λέει πού είσαι, δεν ήξερε πού είσαι. Δεν ξέρε. Το ήξερε ο Θεός. Απλά γιατί το λέει? Το λέει να φέρει τον άνθρωπο σε μετάνοια και σε επίγνωση. Και γιατί τον αγαπάει. Άμα η κόρη μου η Φραντζέσκα ή τα νύψια μου, η Χριστίνα, ο Γιώργος και η Λιδία πάθουνε κάτι, δεν θα πω, εντάξει. Λιδία, πού είσαι? Τι έγινε? Φραντζέσκα, πού είσαι? Έτσι δεν είναι? Πόσο μάλλον ο ουράνιος μας πατέρας.
Κύριε, πού να πάω εκκλησία, για μας σήμερα. Εγώ που έκανα αυτή την αμαρτία, πού να πάω τώρα εκκλησία, ντρέπομαι. Πού να πάω τώρα να προσευχηθώ. Ο Θεός δεν με αγαπάει, τα ψέματα του διαβόλου. Πού να δω κοινωνία με αδέλφια, Τώρα εγώ είμαι στην αμαρτία, τώρα θα με κοιτάνε κάπως, θα καταλάβουν ή θα λένε εμπειρίες και εγώ, τι λέω, εγώ δεν είμαι για τέτοια τώρα. Αυτό κάνει ο διάβολος. Θέλει το πρόβατο να το απομακρύνει από το ποιμένα, το Χριστό. Σιγά σιγά. Έλα εδώ, και φεύγει, απομακρύνεται από το μαντρί και τσάκ το δαγκώνει. Όσο γλυκός και να είναι ο λύκος. Γιατί έτσι παρουσιάζει το κόσμος. Αλλά ο Χριστός μας αγαπάει. Γι' αυτό μας ψάχνει. Πού είσαι, δεν λέει πού είσαι, έλα να σε μαλώσω, Μανώλη που αμάρτησες, εσύ που έκανες την αμαρτία, μοιχεία, πορνεία, καθαρσία, ειδωλολατρία και έκθρες και τα λοιπά, όλα τα έργα της Ακός. Δεν το λέει για να μας μαλώσει, αλλά για να μας επαναφέρει κοντά Του. Και αυτό κάνει και ο Κύριος σήμερα. Θέλει να μας πει ότι μας αγαπάει ό,τι και να έκανες, Μανώλη και οποιοσδήποτε. Γι' αυτό μην ντρέπεσαι και να σας πω κάτι. Η απόδειξη στο ότι είσαι σήμερα εδώ στην Εκκλησία είναι ότι σε αγαπάει ο Θεός. Δεν ήρθες μόνος σου. Έτσι δεν είναι. Θα πάω στην Εκκλησία. Όχι, ο Κύριος σε έφερε. Όλοι όσοι είσαστε εδώ, ο Κύριος σας έφερε. Και σας έφερε να σας πει ότι σας αγαπάει πολύ. Και σας περιμένει. Και αν πέσεις, θα σε σηκώσει ο Κύριος. Φτάνει να τρέξουμε σε αυτόν για να μας σηκώσει. Όχι αυτομάτως. Αυτό να το προσέξουμε κιόλας. Θυμάμαι ένας πριν 22 χρόνια που μέσωσε ο Κύριος, ήταν έτσι χλιαρός και του λέω, εσύ, γιατί δεν κάνεις μια προσπάθεια να πλησιάσεις το Θεό. Ήμουνα και στην αρχή έτσι πολύ. Και μου λέει, εντάξει, εγώ κουράστηκα τώρα, θα κάτσω λίγο και έχει ο Θεός. Έχει ο Θεός, λέω, ναι, έχει ο Θεός. Άμα θέλει ο Θεός και με αγαπάει, ας με σηκώσει αυτός. Και μέχρι σήμερα, αδελφοί, είναι στον κόσμο. Έχει προσπαθήσει να έρθει, αλλά δεν μπορεί να κάτσει. Και έχει περάσει πάρα πολλά στον κόσμο. Μα δεν είναι ωραίος ο κόσμος. Δεν είναι φανταχτερός ο κόσμος. Δεν τους βλέπουμε έξω. Ας έξω. Έξω είπαμε έχουν άλλο εγχειρίδιο. Εμείς έχουμε άλλο, τη Γραφή. Όποιον ελευθερώσει ο Χριστός, αυτός το όντι είναι ελεύθερος. Το όντι, όχι όπως οι άλλοι νομίζουν. Εμείς είμαστε ελεύθεροι και κάνουμε την αμαρτία όπως θέλουμε. Εσείς δεν μπορείτε. Τι δεν μπορούμε. Κόψε την αμαρτία. Μπορείς. Όχι. Τότε. Ενώ εμείς μπορούμε να επιλέξουμε. Και πάλι με τη χάρη του Θεού. Γιατί είναι γεγραμμένον αν εφημού δεν δίνεστε να κάνουμε το δεν. Έτσι δεν είναι. Για να μην κοκορευτεί κάποιος. Εγώ είμαι τώρα. Όχι. Τι είσαι. Τίποτα δεν είσαι. Άμα ο Θεός δεν είναι η χάρη του Θεού πάνω. Τίποτα. Εγώ ξέρεις τι καλός είμαι εργάτης. Τίποτα δεν είσαι. Άμα το πεις αυτό, θα είσαι ο χειρότερος εργάτης στην άλλη. Για να καταλάβεις. Και αδελφοί, αυτό να έχουμε το Λόγο του Θεού πλουσίως μες στην καρδιά μας, ώστε μέσα από αυτό ο Θεός να μας βοηθάει να πολεμάμε τον διάβολο και να πληρωνόμαστε με πνεύμα Άγιο, το άλλο κομμάτι, όχι μόνο το Λόγο του Θεού. Το ένα πόδι είναι η προσευχή και το άλλο πόδι είναι ο Λόγος του Θεού. Εάν πηγαίνω μόνο με την προσευχή, θα είναι σαν να περπατάω κουτσός. Τακ. Θα φτάσω μέχρι το αυτοκίνητο. Αλλά για ξαναγίνω μέχρι την εκκλησία, όχι, θα κουραστώ και θα πέσω κιόλας. Ενώ και με το ένα πόδι και το άλλο πόδι θα πάω μια χαρά μέχρι το αυτοκίνητο, θα ξαναγυρίσω στην εκκλησία μια χαρά. Έτσι θα πάμε και στον ουρανό. Δεν θα πάμε μόνο με το Λόγο του Θεού, ούτε μόνο με την προσευχή. Το ένα συμπληρώνει το άλλο. Και με την προσευχή δια Πνεύματος Αγίου, εκεί ο Θεός θα μας ενδύσει με την πανοπλία του Θεού για να μπορέσουμε να αντισταθούμε στις μεθοδίες του διαβόλου και όχι να πέσουμε. Βεβαίως και θα πέσουμε, αλλά θα σηκωθούμε. Όχι να μείνουμε πεσμένοι και τελείωσα. Αυτά είχα να πω, αδελφοί, αυτά μου βάλει ο Θεός να πω. Ο Κύριος να σας ευλογεί. Και πάλι έτσι μου βάζει ο Θεός να πω μέσα στην καρδιά μου, να πληρωνόμαστε με Πνεύμα Άγιο, αδελφοί. Δια το Πνεύμα του Αγίου θα νικήσουμε. Μόνο δια Πνεύμα του Αγίου. Και ο Θεός μιλάει στον άνθρωπο δια Πνεύμα του Αγίου. Δεν μιλάει μόνο σε συγκεκριμένους ή έτσι ανθρώπους
Σε όλους, από μικρά μέχρι μεγάλα διαπνεύματα Αγίου. Πού είσαι, Μανώλη, Κύριε ήμαρτον, το πονέο ενώπιον σου έπραξα και το Πνεύμα του Άγιο ελείπησα. Ηλάστη τιμή το αμαρτωλό. Και έρχεται το αίμα του Χριστού και καθαρίζει μας από πάσα αμαρτίας. Δόξα τω Θεώ. Ο Κύριος να ευλογεί.